Επειδή θα βραβεύσουμε μια πολύ ξεχωριστή γυναίκα, νομίζω αρμόδιος να μας μιλήσει για αυτήν είναι ο διευθυντής του Life and Style, ο κύριος Χρήστος Ζαμπούνης. Όταν πέρσι κυκλοφόρησε το βιβλίο «Πώς νίκησα το AIDS», στο Life and Style, το βιβλίο αυτό, προσοχή, είχε ψευδόνυμο. Στο Life and Style, όπως φαντάζομαι και στις συντάξεις άλλων εντύπων και τις τηλεοπτικές συντάξεις, θελήσαμε να μάθουμε ποιος είναι ο συγγραφέας του. Ο συγγραφέας αυτού του βιβλίου μας έκανε την τιμή να μας διηγηθεί την ιστορία του και να φωτογραφηθεί. 18 χρόνια έχει AIDS, το νίκησε και μάλιστα και προσφάτως παντρεύτηκε. Θα ήθελα να δούμε στο βίντεο την ιστορία της και νομίζω ότι, όπως θα τραγουδούσε και η Μαρινέλα, τα λόγια στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι περιττά. Είναι από τους ελάχιστους Έλληνες που έχουν παραδεχτεί δημόσια ότι πάσχουν από AIDS. Δεν κατάφερε να εξουδετερώσει τον ιό, αλλά πέτυχε να διαλύσει στο μυαλό και την ψυχή της το στίγμα που αυτός κουβαλάει. Η συγγραφέας του βιβλίου «Πώς νίκησα το AIDS» αποκαλύπτει τις δικές της αλήθειες για την ασθένεια, προβληματίζει και μας καλεί να σκεφτούμε κατά πόσο είμαστε και εμείς φορείς μιας λανθάνουσας φοβίας. Κυρίες και κύριοι, βραβείο Καλίστη για μια γυναίκα με αστήρευτη δύναμη και διάθεση για ζωή. Η δημοσιογράφος Μέρη Παπαγιαννίδου. Ότι είμαι περήφανη πιο πολύ γιατί έχω δώσει βήμα στους οροθετικούς όλης της χώρας για να ακουστεί η φωνή τους στον έξω κόσμο, μέσα στην ιστοσελίδα μου και μέσα στα βιβλία μου. Στα βιβλία έχουν παρουσία, στην ιστοσελίδα έχουν πολλαπλασιαστεί. Απ' την αρχή θεωρούσα ότι έχω χρέος να το κάνω αυτό, γιατί βρέθηκα σε ευνοϊκές συνθήκες μέσα στην ατυχία μου. Ήμουν ήδη γνωστή σαν δημοσιογράφος πριν 10 χρόνια. Πατούσα γερά στη δημοσιογραφία και είχα γύρω μου ένα κύκλο ανθρώπων που ήθελαν να με βοηθήσουν. Παρ' όλα αυτά μου πήρε 10 χρόνια για να ξαναβρω τον εαυτό μου και να μάθω περί τίνος πρόκειται, να καταλάβω. Και το κατάλαβα από την καλή και από την ανάποδη πλευρά. Ώσπου πέρυσι άλλαξαν όλα. Αποφάσισα να κάνω αυτό που εξ αρχής σκόπευα, να αναλάβω δράση. Γιατί είχα τα μέσα, απλώς έπρεπε να υπερπηδήσω άλλα εμπόδια πιο πριν. Έκανα πέρυσι μια ιστοσελίδα για να ξεκινήσω επικοινωνία με όλο τον κόσμο και πραγματικά η μεγάλη επιτυχία μου ήταν ότι βρήκα τον κατάλληλο άνθρωπο. Έναν καλοκαναδό, μη οροθετικό. Ο οροθετικός είναι ο φορέας του AIDS στη σύγχρονη ορολογία. Τα αλλάζουν κάθε χρόνο τα ονόματα, τα σχετικά. Ο οποίος δούλευε σαν τεχνικός υπολογιστών στην Οτάβα και είχε παρακολουθήσει την υπόθεση του AIDS από το ξεκίνημά της όταν ήταν φοιτητής βιολογίας στο Μόντρεαλ. Είχε καταγράψει όλα τα αξιόλογα περιστατικά στην υπόθεση αυτή. Πολλά είχαν ξεχαστεί. Και άρχισε να δίνει απαντήσεις στα ερωτήματά μου. Μέσα σε ένα μήνα έγραψε το πώς νίκησα το AIDS. Και τον κάλεσα για να το γιορτάσουμε, να γιορτάσουμε την έκδοση. Ήμουν ακόμα ανώνυμη, ακόμα δεν ήξερα και μέσα σε ένα χρόνο κάθε μήνα παίρνω άλλες αποφάσεις, καινούργια πράγματα συμβαίνουν. Ερωτευτήκαμε με τον Ζιλ Σεμπιέρ και παντρευτήκαμε.
Και έχω τώρα 1000 πράγματα να κάνω, αλλά δεν ξεχνάω ότι έχω να προσφέρω την ίδια απελευθέρωση σε όσο περισσότερους ανθρώπους μπορώ. Έγραψα το δεύτερο βιβλίο και ενημερώνω τη σελίδα μου διαρκώς. Και είμαι ευγνώμων στον κύριο Χρήστο Ζαμπούνη, γιατί διέκρινα από νωρίς το στόχο μου και μου άπλωσε το χέρι σαν gentleman. Και ευχαριστώ τις εκδόσεις Λιμπέρι και το περιοδικό Life and Style που με υποδέχτηκαν θερμά. Και θα ήθελα να σας παρουσιάσω τον άνθρωπο που έχω δίπλα μου σε αυτόν τον αγώνα και δουλεύουμε μαζί πια, τον Gilles Saint-Pierre. Gilles, my darling, would you please join me? Γεια σας. Δύο λόγια μόνο από μένα. Μαζί μπορούμε να κάνουμε περισσότερα από ότι ο καθένας μόνος του για ένα καλύτερο κόσμο. Ευχαριστώ. Ας προχωρήσουμε.